Το θέμα αυτό υπήρχε από παλιά σαν δυνατότητα. Τον τελευταίο καιρό φαίνεται ότι γίνεται ανακοίνηση του θέματος αυτού. Εκεί βέβαια προφανώς υπάρχουν λόγοι. Θα μπορούσα να σας πω ένα παράδειγμα με τέτοιο λόγο. Ένα τέτοιο προϊόν πιθανόν να ήταν φθηνότερα διαθέσιμα στους πληθυσμούς των μη ελαιοπαραγωγών χωρών, δηλαδή τους πληθυσμούς της Βόρειας Ευρώπης, της Αγγλίας, της Γερμανίας κτλ. Εγώ ως άτομο, ασχολούμενος με τη διατροφή, δεν συμφωνώ με αυτή την εξέλιξη. Θεωρώ ότι είναι πολύ ξεκάθαρο πότε πρέπει να χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο, πότε μπορούμε να χρησιμοποιούμε σπορέλαιο και βέβαια μπορεί ο καθένας να επιλέξει να χρησιμοποιήσει την κατάλληλη στιγμή το κάθε προϊόν. Το ελαιόλαδο έχει τις γνωστές ευεργετικές δράσεις που ξέρετε, είναι πάρα πολύ ανθεκτικό, είναι αντιοξυδωτικό, άρα είναι το κατάλληλο ελαιόλαδο για όλες τις χρήσεις. Το σπορέλαιο, ιδίως το ηλιέλαιο, μπορεί να μπαίνει ως νοπό, κυρίως σε κάποιες σαλάτες ή σε κάποια dressings. Άρα η ανάμειξη για μένα δεν εξυπηρετεί τίποτα. Από την άλλη μεριά, διαβλέπω σε αυτή την ανάμειξη μία ελάττωση της τιμής του προϊόντος, την κυκλοφορία διαφόρων μειγμάτων στην αγορά που θα προκαλέσουν σύγχυση και βέβαια το κίνδυνο που υποκρύπτεται πλέον να περιορίζεται η επιρροή της προέλευσης, της ποιότητας του ελαιολάδου, αν είναι έξτρα παρθένο κτλ. Εφόσον αυτό δεν θα έχει ιδιαίτερη σημασία σε ένα μείγμα λαδιών. Κατά συνέπεια, θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρξει συστηματική αντίδραση και της χώρας μας και όλων των αρμόδιων φορέων, διατροφολόγων, γιατρών, χημικών, όλων όσοι εμπλέκονται και έχουν άποψη επιστημονική στο θέμα. Πρέπει να υπάρξει μια συντονισμένη αντίδραση και συντονισμένη προσπάθεια να πείσουμε ότι η κυκλοφορία αυτών των προϊόντων δεν είναι απαραίτητη.